Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα challenge. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε win με σπαθάκι. Ναι, καλά ακούσατε, με σπαθάκι. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Ωραία. Να σας κάνω μια ερώτηση. Μπορείτε να πατήσετε εκείνο εκεί το κόκκινο κουμπάκι, να πατήσετε εκείνο εκεί το μπλε, εκείνο εκεί το χεράκι από κάτω από το βίντεο και να πατήσετε καμπανάκι. Και να σας κάνω μια ερώτηση. Το κανάλι μου σας αρέσει? Γράψτε κάτω τα σχόλια. Πώς σας φαίνεται? Καλό? Πιστεύω πως είναι το καλύτερο. Και ο στόχος μου είναι να φτάσω πρώτος YouTuber στην Ελλάδα. Έως τώρα είναι ο φίλος μας ο Μάνος. Δεν θέλω βασικά να τον ξεπεράσω. Θα προτιμούσα να περάσω τους GL Show. Ναι, σε μερικούς λένε ότι είναι χάλια, σε μερικοί λένε ότι είναι ωραίοι. Ναι, καλά άκουσε, το Μάνο δεν θέλω να τον περάσω. Τον έβλεπα από μικρό παιδί. Αυτούς που θέλω να περάσω είναι η GL Show. Παιδιά, δείτε εδώ, άλλαξε ο χάρτης. Μόλις μπήκα από το παιχνίδι, για να σας λέω και την αλήθεια. Λέω να πάμε εδώ, να σας δείξω, βασικά όχι, θα πάμε σε ένα άλλο μέρος. Κάνα να σπέσουμε εκεί και θα σας δείξω ένα πράγμα, θα δείτε τώρα. Να σας πω την αλήθεια, δεν το μάζεψα μόνος, αλλά το είδα από κάποιους YouTuber. Για να λέμε την αλήθεια, μην κάνω ότι το μάθα εγώ. Όποιος ξέρει τον Αλεκούν, τον Mr. Agon, τον Pac, τον Πάνες, τον Πάνες την παρέα του και άλλους και κάποιους ακόμη, δεν θυμάμαι τώρα, με αυτούς που σας είπα. Γράψτε μου κάτω από τα σχόλια ποιος είναι αγαπημένος σας και αν τους ξέρετε. Ωραία. Για αρχή παιδιά θα πέσουμε εδώ πέρα. Please, να έχει αυτό που θέλω. Δυστυχώς δεν τον έχει. Δεν πειράζει. Το θέμα παιδιά ξέρετε τι είναι? Ότι δεν έχω όπλα. Ναι, καλά καταλάβατε. Χωρίς όπλα και τέτοια δεν μπορώ να επιζήσω. Γι' αυτό πρέπει να τρέχω. Πού είμαι παιδιά? Εδώ είμαι. Πρέπει να πάω εκεί κάπου. Και πρέπει να κρύβομαι γιατί δεν έχω όπλα. Πλήση σπαθί να μου τύχει. Σπαθί. Δεν μου έτυχε σπαθί παιδιά. Αλλά μάσκες δεν μπορώ ούτε να πάρω. Οπότε μπορώ να είμαι με τα healings. Πάμε γρήγορα εκεί πέρα, μην πεθάνουμε. Κάπου εκεί είναι, ναι. Μόλις έγινε το update και βγήκε αυτό εδώ. Ναι, παίζω μερικά χρόνια. Νάτος. Παίζω μερικά χρόνια, αλλά όχι πάρα πολλά. Για να σας λέω τώρα, γι' αυτό έχω το skin avatar. Δείτε εδώ. Να βάλετε αυτό λίγο να χειράρω. Τώρα χέστο. Τώρα αυτό εδώ παιδιά μπορεί να μας δώσει πάρα πολλά. Μπορεί να μας δώσει το σπαθί που θέλουμε. Γι' αυτό πάμε από εδώ πέρα, σιγά σιγά μας δει κανείς. Γιατί αν θυμάστε δεν μπορώ να παίξω με όπλα. Να δείτε αυτό εδώ. Ορίστε. Αυτό χρειαζόμουν παιδιά, θα τους δώσω. Καλό λουτ έχει. Εδώ τα
πάρω παιδιά τα healings. Ωραία. Το επόμενο βίντεο θα σκεφτώ τι θα είναι, αλλά έως τώρα πάμε σε χρηματική βότιο να πάρουμε τα heals. Καινούριο κατάνα φέρετο. Ωραία παιδιά, τώρα θα ήμουν πάρα πολύ καλά. Έχει χάρη που έκανε και αυτό το challenge. Α, ναι, τις κάρτες. Από εδώ μου έδωσε καμία κάρτα. Όχι, μία κάρτα έχω, παιδιά. Τι λέτε, να πάμε να τον φάμε? Θα προσπαθήσω να τον φάω, παιδιά. Το κάνω για σας. Ισκάρω. Πάω να τον φάω. Πού είσαι ρε, φοβάσαι! Πού είσαι ρε? Τον φάμε. Ωραία παιδιά, θα τον φάω κιόλας, με σπαθάκι, που δεν τους κάει σχεδόν καθόλου. Ελάτε ρε παιδιά, πάω πίσω στο χρηματοκιβώτιο για να μπορέσω να έχω καλύτερο σπαθάκι, γιατί όλο το κατέστρεψα σε αυτόνα. Ωραία παιδιά, τόσο κοντά να τον φάω και τώρα είναι στο νησάκι. Πάμε να πάρουμε το σπαθί. Να το. Και κάτι μου λέει πως πρέπει να φεύγουμε σιγά σιγά. Θα πάμε προς εκεί. Θα μου λέτε τώρα γιατί τα εξωτεύεις. Ναι παιδιά, δεν θέλω να πεθάνω από το στόρμα. Τον έφαγα παιδιά. Ευτυχώς που κρατάω και τα heals. Να δούμε καρτούλα. Μπα, δεν μπορώ να την πάρω. Έλα τώρα, έλα. Οπα, μυθικόπλο. Έλα ρε φίλε. Σε αυτό το μάτς βρήκε.
Και φανταστείτε παιδιά να πάρω στο πρώτο match win. Δηλαδή τι να σας πω. Αλλά σιγά μη πάρω. Πάντως προσπαθώ. Και να ξέρετε παιδιά, όλα αυτά τα κάνω για σας. Από μικρός ήθελα να γίνω YouTuber. Γι' αυτό ήρθε η στιγμή να γίνω YouTuber. Και θα προσπαθήσω να ξεπεράσω στο Jill και να γίνω ο καλύτερος δεύτερος YouTuber στην Ελλάδα. Και όταν θα φτάσω σε αυτή τη θέση θα κάνω πάρα πολλά πάρτι. Ναι παιδιά, καλά ακούσατε. Πάρτι. Τώρα θα μου πείτε τι θα γίνει, πόσο χρόνο θα σου πάρει, σιγά μη γίνεις. Ναι παιδιά, θα προσπαθήσω να γίνω. Και όταν γίνω θα κάνω το μεγαλύτερο πάρτι που έχω κάνει στη ζωή μου. Πάμε να τους φάμε τώρα αυτούς για να τελειώνει και γρήγορα το μάτσι. Νάτι, δύο νουμπάκια είναι. Δικό μου το κιλφίλε. Και εσύ δικός μου είσαι. Να ανοίξουμε το τσιστέκι να δούμε. Φέρα εδώ σε λεπτάκι. Οκ, επόμενος στο... ναι, εκεί πέρα πρέπει να πάω. Χαζούλη σήμερα. Ωραία. Νομίζω πως είμαι φουλαρισμένος. Και κάτι μου λέει πως θα χρειαστώ σε λίγη ώρα καινούριο σπαθί. Γιατί παιδιά δεν θα αντέξω και θα μου σπάσει. Μετά δεν θα έχω καν σπαθί να χρησιμοποιήσω. Ωραία. Δεν ξέρω αν σας αρέσει το Fortnite. Γράψτε κάτω από τα σχόλια μαζί με αυτό που σας είχα πει. Ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι? Έχω μια μεγάλη απορία. Okay. Εδώ πέρα ελπίζω παιδιά να βρω κανένα σπαθάκι, γιατί δεν νομίζω πως θα πολύ γλιτώσω. Όχι παιδιά. Αρχίζει και μου τελειώνει το σπαθάκι. Πού να πάω, πού να πάω, πού να πάω. Ένα σπαθάκι. Δεν θα πρέπει να σου ξοδεύω άλλο μέχρι να βρω ένα μέρος με σπαθί. Βάζουμε το σπαθί. Γι' αυτό θα κάνω αυτό. Για να μην ξοδέψω το σπαθί μου. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν πάω. Μέχρι να πάω και να βρω ένα σπαθάκι. Αλλιώς δεν πάω. Σπαθί! Είμαι κολόφαρδος. Με το που είπα, παιδιά, το παιχνίδι θέλει να με στείλει. Πάρ' το φιλαράκο. Πες μου ότι κι αυτό είναι γεμάτο. Παιδιά, βρήκα 2 σπαθιά, είμαι κολόφαρδος. Τέλος πάντων. Παιδιά, μπορεί να το έχω και το win στα χέρια. Αλλά τουλάχιστον αν πάρω win να είναι μικρό. Για να το μετρήσει κιόλας. Dead. Βασικά αν έχει και χρόνο την έγραψα.
κάνω ακόμη τσιστάκι. Βασικά όχι τσιστάκι, κάνω ακόμη σπάθη για να είμαστε σίγουροι ότι θα επιζήσουμε. Μην πάμε τώρα και πεθάνουμε τελικό. Τον έφαγα, παιδιά, πρέπει να κρυφτώ, αλλιώς θα πεθάνω. Να κρυφτώ, παιδιά. Είδατε πόσο κοντά ήμουν να πεθάνω, παιδιά. Πάρα πολύ κοντά. Ευτυχώς που κουβαλάω πάνω μου heals. Γι' αυτό, παιδιά, μην επιτίθεστε συνέχεια. Γιατί είδατε τι έπαθα από τους εκεί αντιπάς. Πήγε να μου επιτεθεί και πέθανε. Γιατί κάθε φορά ένα άτομο αναζητάει και πόλεμο. Πάλι κατοστάρα. Ρε παιδιά, τι γίνεται, είμαι κολόφαρδος. Κάτσε να πάμε να βρούμε και κανένα σπιτάκι. Γιατί θα μου τελειώσουμε. Να, εδώ είμαστε. Ποιος το λούτερ? Εκείνος εκεί. Δεν ξέρω. Δεν ξέρετε, παιδιά, πως μου αρέσει το Fortnite. Και για να ξέρετε, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε την επόμενη φορά να παίζω με τον ξαδερφό μου. Ναι, καλά ακούστε, με τον ξαδερφό μου, να την γνωρίσετε. Στα σχόλια γράψτε και αυτός θέλει πάρα πολύ. Αλλά δεν είναι αυτή τη στιγμή μαζί μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να τον γνωρίσετε. Είμαι εντελώς γεμάτος και βλέπω ότι δεν θα έρθει κανένα άτομο, οπότε πάμε να το μπουκάρουμε. Ναι, είχες φύγει, Χέστη. Θα σε φάω αυτή τη φορά και θα πάρω και το μετάλλιο.